Με τι έγινε με τους αγρότες, οι οποίοι φεύγουν από το Σύνταγμα. Πράγματι, Φίλιππε, να πούμε ότι με κεντρικό σύνθημα «Χωρίς εμάς τι θα φας», οι αγρότες διανυκτέρευσαν στην πλατεία Συντάγματος και λίγο πριν από τις 11 το πρωί έβαλαν πάλι μπρος τα τρακτέρ τους και πήραν το δρόμο της επιστροφής. Κάποιοι πιο σκληροπυρηνικοί έριξαν στο τραπέζι την ιδέα να μείνουν τα τρακτέρ έξω από τη Βουλή μέχρι να ικανοποιηθούν τα αιτήματά τους. Όμως αποφασίστηκε να μην αλλάξει ο σχεδιασμός και να αποχωρήσουν τμηματικά και συντεταγμένα με τον ίδιο τρόπο που ήρθαν στην Αθήνα για να μην δημιουργήσουν προβλήματα. Το ραντεβού τους τώρα είναι στα Μπλόκα, όπου θα αποφασίσουν πιθανότατα αύριο με ποιο τρόπο θα συνεχίσουν τις κινητοποιήσεις τους, δηλαδή εάν θα συνεχίσουν με αποκλεισμούς ή εάν θα υπάρξουν άλλες μορφές κινητοποίησης. Στο ειρηνικό χθεσινό συλλαλητήριο έστειλαν το μήνυμά τους περισσότεροι από 8.000 αγρότες, μελισσοκόμοι και κτηνοτρόφοι που κατέβασαν στην Αθήνα πάνω από 120 τρακτέρ, ενώ ο Πρωθυπουργός είχε νωρίτερα αποκλείσει το ενδεχόμενο να ικανοποιηθούν τα αιτήματά τους, υποστηρίζοντας ότι έχει εξαντλήσει τα δημοσιονομικά περιθώρια και λέγοντας ότι το συλλαλητήριο αποτελεί μέσο πίεσης για τις Βρυξέλλες. Το συλλαλητήριο, να πούμε ότι δεν είχε μόνο τρακτέρ, είχε και παλμό, είχε πανό και συνθήματα για την επαγγελματική τους επιβίωση, αλλά και τη σημασία που έχει ο πρωτογενής τομέας για το σύνολο της κοινωνίας. Στα μηνύματά τους, μεταξύ άλλων, υπενθύμιζαν ότι η μείωση του κόστους παραγωγής σημαίνει μείωση των τιμών στα ράφια, ενώ κάποιο άλλο μήνυμα, μιας και πρόκειται για πανευρωπαϊκή αντίδραση των αγροτών στη νέα κοινή αγροτική πολιτική της Ευρώπης, έγραφε «No farmers, no food, no future». Όχι αγρότες, όχι φαγητό, όχι μέλλον. Ξεχωριστή, να πούμε, στο συλλαλητήριο ήταν η παρουσία των Θεσσαλών αγροτών, οι οποίοι ζητούν ολοκληρωμένο σχέδιο υποδομών και αντιπλημμυρικής εργασίας ύστερα και από τις καταστροφές του Ντάνιελ. Να σημειώσουμε ότι στο υπόμνημα των αγροτών με τα αιτήματά τους υπήρχε χωριστό παράρτημα που αφορούσε τους Θεσσαλούς και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν μετά τη Θεομηνία, τα οποία θα συζητηθούν σε κάποιο επόμενο χρονικό διάστημα. Μάλιστα. Να πούμε, και τέλος να πούμε, Φίλιππε, ότι στο σχέδιο που εφαρμόστηκε κατά την κάθοδο στην Αθήνα, σε συνεννόηση με την ελληνική αστυνομία, θα εφαρμοστεί το ίδιο για την αποχώρησή τους. Δηλαδή, 9 αγροτικά μηχανήματα ξεκίνησαν ήδη για Εύβοια και στη συνέχεια άλλα 2 γκρουπ με 78 και 90 τρακτέρ θα συνεχίσουν για τον προορισμό τους. Μάλιστα. Να πούμε ότι το κέντρο της Αθήνας είναι κλειστό. Βέβαια. Οι φίλοι που θέλουν να μετακινηθούν, καλύτερα να το αποφύγουν, γιατί αυτή τη στιγμή ακόμα βρίσκονται τα τρακτέρ. Οι αγρότες οι οποίοι αγωνίζονται στην πραγματικότητα όλο αυτό το διάστημα, γιατί βλέπουμε το τι ακριβώς πάει να συμβεί. Πάει να καταστραφεί η πρωτογενή παραγωγή και όλα να τα φέρουν εισαγόμενα, όλα απ' έξω να έρχονται. Αν κλείσουν τα τελωνία, Φίλιππε, όλα εισαγόμενα.